Ναι, τη Μαρία μου, δίνετε. Για ξυπνήστε την γρήγορα. Ένας φίλος. Και γιατί αυτό το είπες παρακαλώ? Ποιο είπε, δεν κατάλαβα, έτσι μιλάω και θα τον αρέσει. Λοιπόν, σε μένα δεν μ' αρέσει και σε παρακαλώ πολύ να μας κάνω. Δεν θέλω να παίρνω το βράδυ τηλέφωνο, αν είσαι η μάνα της δώσου μου γρήγορα για να μην σου σπάσω και σένα το φίλο. Τι λες τωράκι μου, είσαι μεθυσμένος? Δεν είμαι μεθυσμένος, απλά είμαι νταΐ. Νταΐς είσαι? Ναι. Το κόρη μου δεν νομίζω να κάνει παρέα με νταΐδες. Το τι κάνει η κόρη σου, άστα να το ξέρω εγώ καλή. Λοιπόν, τη Μαρία. Τα φιλοσοφικά. Σου είπα δώσε μου, δεν να σου πω τα πράγματα. Κοίταξε να δεις, όταν μεγαλίζουν μερικοί άνθρωποι τους πάνε τα νεύρα να πούμε. Φέρε τη Μαρία με το καλό. Νίκος Κορόμπος. Άμα μας πεις όνομα. Όχι, όχι, θα σου πω το άλλο, έρχομαι από εκεί σε λίγο. Έλα, σε παίρνω. Εντάξει, και θα την πάθετε. Καβλώνω. Λοιπόν, έρχομαι από εκεί που θα γαμίσω την την πλακώσω στους παλιάρες αύριο.